Γεια σας. Εντάξει, σταμάτα τις βλακίες. Ωραία. Εγώ είμαι ο Μανώλης και είναι ο φίλος μου ο Γιώργος εδώ και θα σας δείξουμε έναν σερβερ το οποίο παίζουμε πολύ. Τι εννοείς? Τελείωνε. Που παίζουμε πολύ λέγεται Hellas Empires. Το IP θα είναι στην περιγραφή του βίντεο. Αυτά. Τώρα ας ξεκινήσουμε με το spawn. Λοιπόν. Αυτό είναι το spawn. Από εδώ θα βρείτε τα portals τα οποία θα φτιαχτούν επειδή πρόσφατα έκανε reset το server. Μόνο ένα portal είναι νομίζω ανοιχτό. Ναι, ένα portal είναι ανοιχτό. Το Sky PvP. Θα σας το δείξουμε μετά μάλλον. Τα υπόλοιπα δεν είναι ακόμα ανοιχτά. Πω, και έχει και πολλά. Εδώ φαίνεται το staff του server και τα rules. Όπως βλέπετε, αυτός είναι ο owner, ο δεύτερος owner, ο moderator. Ανοιχτό είναι και για το portal για τις factions. Ναι, ωραία, είναι και για τα faction λοιπόν. Άμα βαριέστε να πάτε στα portals, απλά πατάτε την πηξίδα και πάτε στα factions. Ή και στα Sky PvP και στα Arcade Games που θα βγουν σύντομα και στο Skywars, το οποίο θα βγει και αυτό σύντομα. Έλα, μπες από το άλλο σου account τώρα. Εντάξει. Θα μπει από το άλλο το account επειδή από εκεί δεν έχει skin, αλλά έχει φάει ban στα factions, οπότε... Το ban δεν μπορεί να μου το βγάλει το ban. Κατά λάθος μου το έβαλα. Αυτός ο βλάκας ο Μιχάλης. Θα μας ακούσει, μη μας κάνεις ban. Ωραία. Αυτός είναι, δεν ξέρετε. Θα σας δείξω και τη faction. Περίμενε, βάλε με στη faction. Εντάξει. Πού είσαι? Μπήκα στα factions, spawn θα πάω τώρα. Ωραία, ας τα έρχομαι και εγώ στα factions. Πάμε στο spawn. Να, εγώ είμαι εκεί ήδη. Εδώ είναι το spawn των factions. Εδώ βλέπετε τι κερδίζει το YouTuber και το Twitch rank. Εδώ είναι το Wild, άμα περάσετε αυτό. Εδώ μπορείτε να κάνετε κάποια kits που σας δίνει. Εδώ σας δείχνει τα Ender Chest. Υπάρχουν και πολλά Warps. Άμα γράψετε Warp θα τα δείτε όλα. Και τώρα... Πες για τα kit. Α, ναι, υπάρχουν και τα kit. Εγώ δεν μπορώ να το δείξω επειδή εγώ έχω κάνει donate ως Elite, εγώ έχω το kit Elite. Αλλά εσείς θα έχετε το kit Starter. Το kit Weekly, το kit Day λέγεται, πώς λέγεται. Το kit Daily, το kit Weekly και το kit Starter. Και το kit Base. Ναι, και άμα κάνετε donate θα έχετε το ανάλογο kit. Ωραία λοιπόν. Να το πω. Πώς με χτύπησε κάποιος και με σκότωσε. Ήσουνα στην άκρη. Ω, ναι. Πώς γίνεται αυτό? Έτσι είναι, επειδή εδώ πέρα είναι danger zone από εδώ και πέρα. Κοροϊδεύεις. Ωραία, εγώ πάω F home. Θα σου βάλω ξυφού. Λοιπόν, θα σου κάνω... Δεν είμαι ο owner αυτής της φου, αλλά δεν πειράζει, είμαι mod. Είσαι mod, Σου στείλα. Αυτή είναι η faction, λέγεται κρύο ενεργητά. Και εδώ κάνετε spawn. Συγγνώμη αν κολλάει, αλλά όπως καταλαβαίνετε είναι λίγο σκατά το record. Όπως κάθε υπολογιστής του κόσμου. Λοιπόν, εδώ από κάτω μπορείτε να δείτε. Όχι, βρήκα κάποια πράγματα.
Αυτός είναι ο Άρα, owner της faction, ο Τζιμάρας OP. Εδώ θα δείτε τους modes. Μέσα αυτούς είμαι και εγώ. ελέγχω. Εκεί είμαι. Είμαι κάτω, αν το δεις. Εδώ είναι οι builders. Οπα. Όχι, τώρα. Εδώ είναι οι fighters. Ένας υπάρχει πιστόλ. Και εδώ είναι τα rules. Καλά, δεν πειράζει. Ωραία λοιπόν. Για να ξαναπάτε πάνω. Θα κάνετε. Κάνε ξανά ευχόμου, δεν μπορείς να ξαναπάς πίσω πάνω. Πάνε εύκολα είναι, κοίτα. Παρκούρ. Κάτω ρε. Τουλάχιστον εγώ έφτασα. Κι εγώ έφτασα. Τα parkour skills. Όχι! Ωραία λοιπόν. Γιόλο της. Υπάρχει και εδώ ένα XP room. Ας το κάνω ευχόμου, δεν πειράζει. Εδώ είναι το εξωτερικό της faction. Είναι πόρτα, δεν ξέρω γιατί. Δεν μπορώ να μπω. Λοιπόν, εδώ είναι κάτι spawners που έχουμε βάλει. Εδώ είναι η faction από ψηλά. Κάποιος έχει κάνει και τις σημαίες, αλλά δεν θυμάμαι ποιος. Αυτό το κάστρο, το σπίτι. Βάλε ένα χαλάκι ακόμα ρε, το σπάσα. Το σπίτι παύλα κάστρο δεν το έχω φτιάξει εγώ, δεν ξέρω ποιος. Πού? Εδώ. Πού? Σπάσε αυτό το μπλοκ, εδώ στους spawners. Τα spawners. Ναι. Πας στο μπλοκ και βάλε ένα χαλάκι. Ωραία λοιπόν. Και μετά θα σας δείξουμε το τρενάκι. Το τρενάκι που έχει φτιάξει ένας φίλος μας, ο Τάκης Ιωάκ, 100. Είναι και αυτός ένας mod. Γιατί εντάξει, νόμιζα... Από το lag. Ωραία λοιπόν, δεν είναι αυτό το τρενάκι που νομίζετε. Κάποιος, δεν ξέρω ποιος τα έβαλε. Αυτός είναι ένα παιδί της faction. Τι κάνει ο βλάκας, σκοτώνει. Έλα, πάμε στο τρένο. Μανολή, Έλα. έχεις food. Έχω food, περίμενε. Γιατί εγώ δεν έχω, με σκότωσαν. Το kit starter δεν έχεις ρε. Δεν σου δίνει food νομίζω. Για να δω. Μην το κάνουμε Μόνο 16 golden apples σου δίνει. μόνο. Ωραία, πάρε αυτά τα sticks. Gold apples, δεν πειράζει, ας φάω ένα. Ωραία. Πού πήγε? Σε ακολουθώ. Δεν ξέρω αυτό το καταράκτη ποιος τον έφτιαξε. Θα σας δείξω και ένα trap που έχω φτιάξει. Ούτε αυτό ξέρω ποιος το έφτιαξε. Τώρα πρέπει να κάνω parkour για να περάσω τον καταράκτη. Αυτό είναι το τρενάκι. Πρώτα θα σας δείξω. Σε ακολουθεί κάποιος από πίσω, με μια κάπα. Το ξέρω, είναι φίλος μου αυτός. Αυτή είναι η παγίδα, το trap. Κάποιο. Όχι ρε, μοντό. Στο διάλογο. Κάποιος γαμώνος. Το κρύφανε όλο. Ωραία λοιπόν. Δεν πειράζει. Δουλεύει. Το trap είναι... Τώρα όχι. Εδώ είναι το τρενάκι που έχει φτιάξει ο Τάκης Ιωάκ. Κάποιος ρίχνει fire charges. Το ξέρω. Και για κάμερα μάνε, γυρίζεις βίντεο.
Ωραία λοιπόν. Να το δεξιό ακ. Ένα λεπτό να πάρουμε. Ποιος είναι ο Νάσος Killer, το ξέρεις? Ναι. Ποιος είναι? Δεν είναι κανονικό. Δεν το ξέρω από κοντά. Α, είσαι φλόρος. Έλα, βάλε το τρενάκι. Περίμενα ένα λεπτό να βάλω τόρτσες. Εντάξει είναι. Εύχομαι να μην με ξαναπαγιδεύσεις. Όχι. Γαμώτη. Σου αφήνω εδώ ένα. Ανεβαίνω κι εγώ. Ανεβαίνω πρώτος, Α, ναι. Πού πήγε? Δεν ξέρω. Αχ, το like. Και εμένα βγήκε. Με πέτυχε αυτός μάλλον με το... Wow. Έλα τώρα. Τι? Και πάμε. Είναι αρκετά ωραίος. Ωραίο, αλλά στο τέλος πρέπει να προσέχετε λίγο. Πολύ, όχι λίγο. Στο τέλος πρόσχεση, όχι όπως την προηγούμενη φορά. Στο τέλος μου λάγκα και δεν μπορούσα να βγω. Δεν έβλεπα ούτε αν ήμουν μέσα στην παγίδα. Όπως βλέπετε, στο σερβερ υπάρχουν πολλά. Γαμώ το σταμάτα να φυσάω. Τι φυσάω. Είναι αρκετά ωραίο το τρενάκι. Κάποιος έγραψε Team C Sucks. Εγώ. Κατάλαβα. Ωραία λοιπόν, εδώ είναι αυτό που πρέπει να προσέχετε, γι' αυτό το έχουμε βγάλει. Ωραία λοιπόν. Καλά, έκανες που το βγάλες. Θα σας δείξω που οδηγεί όμως. Όχι, έχει και συνέχεια. Όχι. Όχι ρε, να το. Εδώ οδηγεί. Κάποιος το κλείσει. Οδηγεί μέσα στην άλλη μου με λάβα. Μπορεί κάποιος να το δοκίμασε, γι' αυτό το κλείσε. Έλα να σπάσει το C από το team. Από το TEM. Γιατί το έγραψε στην δημογραφία. Άστα, το σπάσω εγώ. Πήγαινε εδώ στην αρχή του τρένου, θυμάσαι που είναι. Όχι, θα κάνω F-home. Ναι, εντάξει, δεν πειράζει, θα τον πάω εγώ. Ποιον? Θέλει να τον πάω στην αρχή του τρένου. Σε λίγο θα πάμε και στο SkyPvP. Θα παίξουμε. Μπορεί να μπω από εκεί πέρα με το άλλο μου account, ένα λεπτό. Όχι τώρα, μην πεις ακόμα. Ναι, το έχω έτοιμο ρε. Οκ. Πού είναι... ναι. Πού είναι έργα μου. Πού αρχίζει, από εκεί μάλλον. Όχι, με λιβέλη και τσιμπαρά shop. Μπήκανε. Όχι. Απλά έχουν σπίτι. Δεν είναι, είναι ο Μελιβέλη. Η Μέλιβέλη είναι. Όχι, αλήθεια, είναι ο Μελιβέλη. Αγόρι είναι. Τραβεστή. Έτσι λέω. Ακούς. Πώς έφτιαξαν end portal. Μανώλη, πώς έφτιαξαν end portal. Γίνεται να τη φτιάξει μόνο. Μόνο να τη φτιάξει γίνεται. Να μπεις. Και να μπεις, ναι, ναι.
Ωραία, μπαίνω. Ωραίο είναι. Το έκανε powered. Το τρενάκι. Είναι γρήγορο νομίζω. Τέλεια. Τι πράγμα. Α, το end. Πάω να σκοτώσω Endermans. Endermans. Βγες από το end γαμό. Ποιος έφτιαξε πίστα parkour. Μα χτυπάς Enderman, Που είναι νομίζω αρκετά δύσκολο. Τώρα τι πρέπει να... Τι άλλο πρέπει να δείξουμε. Περίμενε. Ας δείξουμε και τα jails. Πώς φεύγω από το end. Κάνεις F-home. Γίνεται. Ναι. Α, γίνεται. Γιατί παλιά δεν μπορούσα να το κάνω. Εδώ είναι τα jails. Που έχει φτιάξει ο Jimares OP. Jace, Αν θέλετε να μπείτε και στη faction, μπορείτε να μου το πείτε, άμα μπείτε και στο server. Άμα πείτε. Με λένε XX Mouse Killer XX. Εδώ είναι αυτά τα ωραιότατα jails. Να το γράψεις και στο description το όνομά σου και τη faction, πώς λέγεται. Και το IP, ναι. Το IP λογικό. Αν δεν το έγραψες αυτό. Αυτά λοιπόν. Τώρα πιστεύω πως είναι η ώρα για να πάμε στο Skype. Α, ωραία, δηλαδή κάνω disconnect. Ναι, κάνε. Ωραία. Ωραία, μπήκα το άλλο account. Με τον Nasus skin. Εγώ πάω ήδη Skype PvP. Okay. Μετά. Έχω και Iron Sword. Α, μπήκες. Όχι ακόμα. Κάποιος είχε σαν τους παλιούς το skin. Ο Patrick RL. Γάμο. Μπήκες. Κατά λάθος έκαναν claim σε έναν άλλον. Κατά λάθος. Έκανα claim σε έναν άλλον. Επειδή μου το ζήτησε. Μου το ζήτησε σε messages ο βλάκας. Ρε, μην ακούς. Καλά, δεν πειράζει. Κάνεις βίντεο, δεν γράφουμε στους άλλους. Έρχομαι. Τους ακούμε. Περίμενε. Περίμενε, τώρα πρέπει να κάνω login. Πώς θα κάνω αυτό το κωδικό. Καλά, θα τον αλλάξω πριν το ανεβάσω, δεν πειράζει. Ωραία λοιπόν. Απλά κλείνεις το βίντεο, δεν ξέρεις πώς να κάνεις edit. Ναι, σωστό. Ωραία λοιπόν. Απλά κλείνεις το βίντεο. Εδώ είμαστε στο SkyPB. Εσείς περνάς ωραία, να το. Με το skin. Ο Nasus, ο skilled. Εγώ έχω ένα απλό skin. Και εγώ είχα, αλλά το άλλαξα. Το SkyPB είναι αρκετά ωραίο. Δεν υπάρχουν OP items πλέον. Έχεις ένα helmet, καλό. Το δικό μου σπασμένο. Καλά, δεν πειράζει τη φορά αυτό. Έλα, πάμε. Κάνε να βάλω helmet, οκ, πάμε. Κατά λάθος πήρα Instar. Καλά, πάμε. Θα λαγκάρω λίγο. Πάμε. Αυτόν. Locate. Ποιος? Γιατί με χτυπάς, ρε. Δεν σε χτύπησα, ρε. Τη σκότωσε ένας Captain... Όχι, ο Patrick. Έρχομαι. Αυτόν χτύπαγα. Έρχομαι. Με σκότωσε. Oh shit, πώς κόβει. Γαμώ. 898.
Έρχομαι. Ωια. Ξέρεις ότι αν πηδάς κάνεις και critical damage. Άμα πηδάς και κάνεις και hit εννοείς. Ναι. Περίμενα. Όχι! Σκόβει το bow. Όχι πάλι. Πάμε από ένα άλλο μέρος. Πάμε από το άλλο μέρος. Νομίζω ένας θα ψοφήσει τώρα. Περίμενε, Ψόφ. έρχομαι σε ένα λεπτό. Ψόφα, έλα, ψόφα, έλα, ψόφα. Ναι, ψόφα. Περιμένετε γιατί κάποιος με παίρνει στο Skype αυτή τη στιγμή. Ωραία. Συνεχίζουμε. Ωραία. Λοιπόν... Παρνασά μ' ακούς. Πώς καταλαβαίνετε, νουμπάδες είμαστε. Μπορεί να φτιάχνουμε και μαζί με τον Γιώργο βίντεο για το single player. Αν φτιάξει επιτέλους έναν server. Τον έχω φτιάξει, απλά δεν μπορεί να μπει. Έναν server που μπορούμε να πούμε τουλάχιστον. Θα παίξουμε ακόμα περίπου 2 γύρους και θα κλείσουμε το βίντεο. Captain Cooker. Πού είναι? Αυτός ο 898. Είναι πολύ σπαστικός. Όχι. Μία σάπια τίγρη μου επιτέθηκε. Σάπια, Είσαι πολύ άστιος. Νομίζω ότι λέγανε Rod Tiger. Σκότωσα. Σκοτώνω τον Mr. Philip. Το σκοτώνω. Σκοτώνω. Όχι. Ρε, ο άλλος είναι ομάδα με τον... Ο Slider είναι ομάδα με τον 800 κάτι. Όχι, το βαράω με σούπα. Με σούπα. Ναι, εντάξει. Έλα γαμωτάρου, skills. Μάρτον, 3 hit μου κάνουν. Φοράω armor. Όχι ρε, μου σπάσαν την armor. Έχουν diamond enchanted sword, τι περιμένεις? Και εσύ έχεις diamond sword. Όχι! Ή όχι, έσπασες το diamond sword. Κάποιος με χίταρε και έπεσε. Τότε μυστική μου τοποθεσία. Αμότι. Revenge. Sweet revenge. Έλα εδώ, έλα. Όχι. Ψόφια. Όχι, δεν ψόφισα. Οι σούπες με έσωσαν. Super saves alive. Τώρα πέθανες όμως. Το ξέρω. Πάμε στο τελευταίο γύρο. Ποιος ήτανε? Τον έριξα κάπου. Σκότωσα. Όχι, δεν σκότωσα. Είναι πολύ. Ναι ρε, είναι πάνω από 20 άτομα. Γάμο. Όχι, είναι πάνω από 15 άτομα. Αλλά είναι πολύ πάντως. Πάμε για το τελευταίο. Είναι 17 που μας επιτίθονται και οι 17. Πήγε. Όχι. Αχα. Εκεί ακριβώς που ήθελα. Όχι, πάλι πέθανα. Από 20 deaths έχω 32 τώρα. Χα. Yellow up this zone. Όχι. Κόβει. Oh shit. Αυτός κόβει. Μέρεξε. Ευτυχώς δεν βάλαμε τον Παναγιώτη στο βίντεο. Ναι, δικό μου ήταν το kill. Ναι, όχι, δεν ήταν δικό μου, ούτε αυτό. Όχι. Είναι ένας βλάκα. Fall down. Είναι πετυχημένο, γι' αυτό έχει τόσο άτομα. Όχι, του έκανε ένα hit και το σκότωσε. Και δεν έχει και πρόσωπο αυτός. Πώς με είδε? Όχι. Φύγε. Κάτω, όχι. Με σκότωσε. Επειδή μου αρέσει θα το συνεχίσω, δεν θα το κλείσω το βίντεο. Άντε, άλλα 2 λεπτά. Άλλα 2. Να σκοτώσεις κάποιον. Εσύ είσαι. Πού είσαι ένας?
Ωραία, έλα εδώ. Και έπεσε κάτω. Σκότωνε ρε. Πού είσαι, πίσω. Με 3 hit με πήρε ο Mr. Philip. Ναι ρε. Ποιος είναι αυτός γάμο του? Με σκότωσαν. Λέω. Και αυτή η Άρμον χαλάει αμέσως. Έχω 144 kills και 119 deaths. Αέρα. Γεια σου, με χτύπα. Ωραία, έπεσα από τον κρεμό τώρα. Εγώ λαγκάρω αρκετά. Αλλά εντάξει. Πάλι ο Mr. Philip. Όχι. Πήγα να το ρίξω από τον κρεμό το Mr. Philip, αλλά δεν έπεσε. Λοιπόν, δεν πειράζει, έλα hub. Wait until I die. Οκ, hub. Θα ξανακάνω ένα login. Και όταν πατήσετε το hub, πάτε στο το αρχικό. Επίσης υπάρχει... Να τους δείξουμε μια γρήγορα τα warps. Ναι, ας πήγαινε... Σε ποια warps? Στα Τα faction. warps... Στα Οκ, faction. πάμε πάλι. Α, ακόμα μπαντ είμαι. Δείξτε εσύ. Ένα λεπτό, μπορείτε να κάνετε vote σε αυτό το server. Είναι και πολύ ωραίος. Ωραία, λοιπόν. Απλά πατάτε vote for Hellas Empire. Easy. Ένα λεπτό. Warps. Υπάρχουν πολλά warps. Υπάρχει το warp samples, οπότε φαντάζεστε θα σας βγάλει στα anvils. Εκεί μπορείς να κάνεις enchant. Αν είσαι καλός. Και ξέρεις. Ωραία λοιπόν. Στο bank είναι στα ender chest τελικά. Warp. Warp. Πάμε να δούμε τα donates. Μετά θα δούμε το drop party, αλλά δεν νομίζω να πάει γιατί γίνεται τίποτα. Εδώ λοιπόν είναι το VIP που κάνει 5 ευρώ. Εδώ είναι το VIPC που κάνει 10 ευρώ. Το VIPC έχει fly και kit VIP. Το VIPC έχει kit VIPC και kit VIP και fly. Νομίζω δεν έχει game mode 1. Το super VIP ούτε αυτό νομίζω έχει game mode 1. Κάνει 15 ευρώ. Το MVP έχει game mode 1 πάντως, κάνει 20 ευρώ. Το MVP πάλι έχει game mode 1, κάνει 25 ευρώ. Το Elite που είμαι έχω κάνει 50 ευρώ, αλλά είναι πολύ καλό. Σου δίνει kit Elite, σου δίνει ένα πολύ καλό σπαθί. Σαν τις Vay, όχι σαν τις Riven. Το Elite Master είναι, μπορείς να βάζεις gel τον άλλον, να τον κάνεις mute και διάφορα. Και το Ultra κάνει 90 ευρώ. Υπάρχει επίσης το Co-Owner, το οποίο κάνει 100 ευρώ, αλλά αυτό είναι staff. Και πρέπει να έχεις κάνει αρκετά donates για να σε κάνει on. Ωραία λοιπόν. Warps. Πάμε τώρα στο Warp Drop Party. Υπάρχει το Warp Enchant. Εδώ είναι το Drop Party, αλλά δεν γίνεται τίποτα τώρα. Λοιπόν, θα πάμε τώρα στο Warp Enchant, το ξέρετε, Portal, για να δούμε τα Portals. Δεν υπάρχουν σε αυτό το server απαγορεύεται το End και το Nether, αλλά αν φτιάξετε πώς το λένε, αν φτιάξετε το δικό σας portal μπορείτε να πάτε μόνο στο End. Εδώ πάμε στο shop, εδώ πάμε στη PvP Arena, είναι πολύ καλή αλλά κάνει δεν σχεδόν, όλοι πάνε στο Sky PvP. Εδώ είναι για το Wild και εδώ είναι για το Lobby πίσω στο Spawn. Το Wild είναι πολύ καλό γιατί αν θες υλικά, ναι. είναι δωρεάν. Μπορείς να τα κάνεις mine. Επίσης, ο Owner έχει φτιάξει ορισμένα δικά του warps, όπως το Warp Desert, να το δούμε. Είναι και αυτό wild, αλλά
βγαίνει στην έρημο. Υπάρχει το War Forest, είναι για το που θέλει να βγεις. Υπάρχει και το μέσα νομίζω. Αυτό είναι το τέτοιο. Αλλά υπάρχει και το Wild μέσα. Και αυτό είναι πολύ ωραίο, σχέδιο του owner, του Φίλιππου. Αν θέλετε να το ρωτήσετε σχετικά με... Μπορείτε να το κάνετε add στο Skype. Το όνομα του πάλι θα είναι στην περιγραφή. Εντάξει, τα είδαμε όλα, πάμε να δούμε και το Wild Hub και θα το κλείσουμε. Δεν ακούγεσαι καλά. Δεν πειράζει. Αυτό είναι το Wild Hub, σας πάει στα portal για το Wild. Αυτά λοιπόν. Πάμε άλλη μία στο spawn. Για άλλη μια φορά αυτά είναι αυτό είναι το spawn των factions. Αυτός είναι ο Τάκης που έχει φτιάξει. Αυτός είναι ο Τάκης που έχει φτιάξει εδώ το τρένο. Αυτά. Αν έχετε ερωτήσεις για οτιδήποτε, Στα comments. ναι. Μέχρι το επόμενο βίντεο, γεια σας.